Με την Εύα Αντωνοπούλου σήμερα πίνουμε καφέ. Πρωινό και μας έχει έρθει πραγματικά καλοκαιρινή. Με αυτό το κοραλί που το λατρεύω και που σου πηγαίνει τόσο πολύ. Ευχαριστώ. Λέγαμε πριν λοιπόν για τα χρόνια εδώ στην Αθήνα και μου ήρθε στο μυαλό, έχω την εντύπωση ότι και από το δικό μας το κανάλι έχεις περάσει και έχεις κάνει εκπομπή. 3 χρόνια ήμουνα στον Α, βέβαια. Ήταν στην Αθήνα το ξεκίνημά μου. Μαζί με τον Θανάση τον Αναγνωστόπουλο, το Twist. Μια εκπομπή. Lifestyle εκπομπή. Lifestyle τότε που ήταν πολύ κοινωνικό τέτοια. Μπράβο, ναι, με πολλά ταξίδια και στο εξωτερικό. Ήταν οι ωραίες εποχές στη τηλεόραση. Ευτυχώς τις ζήσαμε κι αυτές. Αντιγράψατε το κάτσε καλά, δεν τρέπεσαι. Με επιτυχία όμως. Αυτό έχει σημασία. Ναι. Και βάλαμε και τις δικές μας πινελιές. Εσείς δεν πηγαίνατε τόσα πολλά ταξίδια. Δεν υπήρχε budget. Μιλάνανε οι όροι και εμείς. Μ' αρέσει γιατί τσακώνονται για εκπομπές από διαφορετικά κανάλια πριν από 10 χρόνια. Αυτό δεν γίνεται. Ναι. Εντάξει, με τον Γρηγόρη έχουμε δουλέψει μαζί, όχι μόνο. Έχουμε δουλέψει και στο ίδιο κτίριο, στο ίδιο γραφείο παραγωγής, οπότε έχουμε αρκετά να θυμόμαστε. Και κάνατε κάτι μαζί. Όταν έκανε το Κάτσε Καλά ο Γρηγόρης ως αρχισυντάκτης. Στον Νίκο του Χατζιαγγελή. Με την Νίκη Κάρτσονα. Εκεί σε αυτά τα γραφεία. Ναι. Εμείς τότε κάναμε στην ΕΡΤ3, αν θυμάσαι, ένα πρόγραμμα που έκανα εδώ από Αθήνα. Το Η ζωή είναι ωραία. Λοιπόν, για να δούμε το βίντεο για την Εύα. Γεννημένη στην Αγγλία, όπου έζησε μέχρι την ηλικία των 6, η Εύα Αντωνοπούλου λατρεύει τα κέντρα των πόλεων και αυτό για χρόνια πήγαινε έρχονταν μεταξύ Αθήνας και Θεσσαλονίκης. Πήγε σχολείο στο Αρσάκιο και αποφοίτησε από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο στο τμήμα Νομικών και Οικονομικών Επιστημών. Λίγο πριν τελειώσει όμως τις σπουδές της, πάει για ένα δοκιμαστικό σε ένα τοπικό κανάλι και βρίσκεται ξαφνικά να παρουσιάζει το καθημερινό 2ωρο μαγκαζίνο του καναλιού. Έτσι έγινε η αρχή. Καλησπέρα σας και καλό μεσημέρι. Είναι 4:30, λίγο μετά τις 4:30 και έχουμε εδώ μια πάρα πολύ ωραία παρέα. Ακολουθούν η ΕΡΤ3 με το Η ζωή είναι ωραία, αλλά και μία ταξιδιωτική εκπομπή, ενώ ταυτόχρονα η Αθήνα την καλεί και δουλεύει στον Α μαζί με το Θανάση Αναγνωστόπουλο για την εκπομπή Twist. Συνέχεια έχει ο Αντένα που παρουσιάζει την εκπομπή σε φόρμα και πλέον βρίσκεται στον Sky που παραμένει τα τελευταία 3 χρόνια. Πάμε να ρίξουμε μια σύντομη ματιά στην ειδησιογραφία της ημέρα. Ξεκάθαρη απάντηση Κομισιόν, την εφαρμογή του νέου ασφαλιστικού συστήματος. Κάπου μεταξύ Αθήνας και Θεσσαλονίκης λοιπόν της βγαίνει ο Ίστρος και αρχίζει να παρουσιάζει ραδιοφωνικές εκπομπές, γράφει σε πολλά γυναικεία έντυπα, πάντα όμως με έμφαση στα θέματα διατροφής και καλής ζωής. Πολλοί ακόμα την αποκαλούν Peter Pan, καθώς ο χρόνος είναι ο καλύτερος της φίλος. Παραμένει χαμηλών τόνων, δεν μιλά για τα προσωπικά της, αγαπάει τον αθλητισμό και ζει μόνη, προς το παρόν τουλάχιστον, στο κέντρο της Αθήνας, σε ένα πολύ φιλικό σπιτικό με θέα την Ακρόπολη. Εκεί όπου μας υποδέχτηκε και μίλησε για όλα. Πάντα είχα αυτό το πήγαινε έλα, Αθήνα-Θεσσαλονίκη. Και κάποια στιγμή όταν τελείωσα το πανεπιστήμιο, πάντα μ' άρεσε. Ερχόμουν Χριστούγεννα, Πάσχα, είχα τη γιαγιά μου την οποία τη λάτρευα, καλοκαίρια. Και κάποια στιγμή όταν τελείωσα τις σπουδές μου, άρχισα να δουλεύω στην τηλεόραση και μετά κάποια στιγμή δούλεψα 2 χρόνια στη Θεσσαλονίκη, στην Ωμέγα TV και στη συνέχεια στην ΕΡΤ3 και την 3η χρονιά ήρθα στην Αθήνα στο κανάλι στο οποίο είστε εσείς τώρα, στον Α. Θυμάμαι να σου πω το πρώτο μου δοκιμαστικό που ήταν στην Ωμέγα TV και μου λένε θέλουμε να κάτσεις μπροστά στην κάμερα, στο δελτίο ειδήσεων. Για την πρόβα με βάλανε εκεί έτσι για να διαβάσω το Q. Και θυμάμαι ότι ενώ ήμουν πριν πάρα πολύ άνετη και έλεγα σιγά, εγώ δεν θα έχω τώρα και αισθανόμουν και άνετα εκεί γιατί με είχαν αγκαλιάσει οι άνθρωποι του καναλιού. Με το που πήγα να κάτσω στην καρέκλα και να μιλήσω, άρχισα να χτυπάει, νομίζω ότι άκουγα την καρδιά μου παντού. Θα ξεχώρισα μία εκπομπή που έκανα πριν αρκετά χρόνια στην ΕΡΤ3, το Η ζωή είναι ωραία, γιατί πραγματικά μου άρεσε πάρα πολύ. Αλλά τώρα μπορώ να σου πω και δεν το λέω επειδή το κάνω τώρα. Οι τελευταίοι μήνες εργασίας στο Sky και από την πρώτη γραμμή και μετά το καλοκαίρι που κάναμε ένα 3ωρο πρωινό πρόγραμμα μαζί με τον Γιώργο τον Ψάλτη και αυτό που κάνουμε τώρα, μπορώ να πω ότι για μένα αισθάνομαι και εγώ πιο, πώς να σου το πω, πιο καλά. Δεν θα κυνηγούσα ποτέ να κάνω μια σχέση με έναν επώνυμο για να μπω εξώφυλλο στο περιοδικό. Από εκεί και ύστερα, αν γνώριζα και ερωτευόμουν κάποιον, δεν θα έλεγα όχι επειδή είναι επώνυμος. Νομίζω κάπως έτσι θα φέρνει η ζωή. Δεν ξέρω. Βγαίνω. Μ' αρέσει πιο πολύ να κάθομαι με τους φίλους. Το ξέρω ότι είναι πρόβλημα. Μ' αρέσει να κάθομαι με τους φίλους μου στο σπίτι. Δηλαδή, όταν τελειώνει η μέρα, θέλω με τους δικούς μου ανθρώπους.
κάτσουμε να μαγειρέψουμε, να πούμε αστεία. Δηλαδή έχει τόση ένταση αυτή η δουλειά που όλο αυτό το γύρω-γύρω λίγο με κουράζει. Στον ελεύθερο χρόνο μαγειρεύω, πηγαίνω εκδρομές, μου αρέσουν πάρα πολύ. Δηλαδή, φαντάζομαι ότι σχεδόν δεν κάθομαι κανένα Σαββατοκύριακο στην Αθήνα. Μου αρέσουν οι εναλλαγές γιατί βαριέμαι εύκολα. Είσαι σε μια ηλικία που πρέπει να κάνεις οικογένεια, παιδιά. Νομίζω ότι είμαι σιγά-σιγά, ναι. Νομίζω ότι αυτό. Ξέρεις κάτι, δεν έρχεται με περίοδο, δηλαδή λες τώρα είναι η περίοδος ζωής μου, θέλω να κάνω παιδιά, θέλω να παντρευτώ, θέλω να κάνω οικογένεια. Νομίζω ότι αυτό, ειδικότερα από μια ηλικία και μετά, έρχεται πιο αυθόρμητα, δηλαδή έρχεται από μόνο του κάπως. Δηλαδή ή βρίσκεις τον άνθρωπο που σε εμπνέει ή δεν τον βρίσκεις. Έχεις φτάσει ποτέ κοντά στο γάμο και για κάποιο λόγο να μην τελικά έγινε? Ναι, νομίζω ότι έχω φτάσει. Ίσως 2 φορές. Το χειρότερο καμάκι που να μου έχει τύχει. Αυτά τα διάφορα που λένε τσολιά μου και κάτι τέτοιο που λένε στον δρόμο. Σου κάνουνε πειράγματα τέτοια? Ναι, νομίζω ότι κάνουν ακόμα. Αυτό που λένε ότι οι άντρες φοβούνται νομίζω ότι είναι λίγο μύθος. Όχι από κοντά, από μακριά σου φωνάνε το τσολιά μου. Άμα έρθει ο άλλος από κοντά και σου πει τσολιά μου. Όχι. Δεν είπα ότι μ' αρέσει να με λένε τσολιά μου. Ότι δηλαδή είναι μια προσέγγιση, ελάτε κάντε τι. Σου λέω τι ακούμε στον δρόμο. Για πες μου τώρα, έχεις φοβία γάμου? Λες. Πες την αλήθεια. Μπορεί και να έχω. Μου θυμίζεις λίγο, στο έλεγα και πριν, αυτή την ταινία με την Τζούλια Ρόμπερτς, δεν είναι εδώ και ο Θοδωρής, που έφτανε στο παραπέντε, έκανε σχέσεις, ωραίες, μεγάλες και αυτά. Έφτανε στο παραπέντε να παντρευτεί και εκεί που έφτανε στην τελετή, έφευγε τρέχοντας. Η νύφη το έσκασε. Η νύφη το έσκασε, ναι. Δεν ξέρω. Πάντως η αλήθεια είναι ότι θέλω να κάνω. Δεν είμαι από αυτές, δεν είναι στην κατηγορία που θα σου πούνε δεν θέλω να κάνω παιδιά, οικογένεια ή άμα έρθει ένα παιδί να το κάνω μόνη μου και χωρίς πατέρα. Καμία σχέση. Είμαι πολύ παραδοσιακή. Απλά νομίζω ότι είμαι λίγο ψήρας και αυτό δεν ξέρω, μπορεί να το πληρώσω. Το ραφάκι μου και.